σου αύριο. Μέχρι αύριο, Έμα. Γεια σου, Λίλι. Λίλι, πού είναι? Έμα, δεν ήρθε σήμερα. Στην πραγματικότητα, εξαφανίστηκε χθες το βράδυ. Πού πήγε? Δεν ξέρουμε τι της συνέβη, αγαπητή μου. Θέλω τη φίλη μου. Μαμά, η Λίλι εξαφανίστηκε. Τι να συνέβη? Η αστυνομία επιβεβαίωσε σήμερα ότι το κορίτσι Λίλι δολοφονήθηκε. Όχι, Λίλι, δεν θα ξαναδώ ποτέ τη φίλη μου. Ελπίζω να κάνω φίλους σε αυτό το σχολείο. Είσαι καινούρια εδώ, έτσι δεν είναι? Έλα, κάθισε δίπλα μου. Εντάξει, Ας γίνουμε πολύ καλές φίλες. έχει περάσει πολύ καιρός από τότε που είχα φίλη. Αύριο είναι τα γενέθλιά μου. Νομίζω ότι θα κάνω ένα πάρτι πιτζάμας. Θέλεις να έρθεις? Φυσικά είσαι η καλύτερη μου φίλη. Θα σου φέρω ένα αξέχαστο δώρο. Χρόνια πολλά, καλύτερη μου φίλη. Σοφία, είμαι τόσο χαρούμενη που είσαι εδώ. Να το δώρο σου. Ας δούμε τι έχει εδώ. Θα το λατρέψεις, φίλη μου. Από πού το πήρες αυτό? Είναι τα γυαλιά της Λίλι. Ξέρεις, Έμα, η Λίλι ήταν κι αυτή η καλύτερη μου φίλη. Τι της έκανες? Ξέρεις τι της έκανα? Το έδειξαν στην τηλεόραση. Τι θέλεις από μένα, Σοφία? Εσύ είσαι η επόμενη. Όχι, δεν θα μου κάνεις ό,τι της έκανες. Πρέπει να κάνω κάτι. Τι να κάνω τώρα? Να καλέσω την αστυνομία ή να αντιμετωπίσω τη Σοφία? Περίμενε, δεν έχεις Rubik's. Κάνε κλικ στο σύνδεσμο στο βιογραφικό μου.